Με αμύωτο ρυθμό επιχειρούν επιστήμονες και αρχές να ανακόψουν την έντονη κυκλοφορία του κορονοϊού στην επικράτεια. Μικρή σταθεροποίηση της επιδημίας αρχίζει να γίνεται ορατή, γεννώντας αισιοδοξία, ωστόσο υπάρχει και η αγωνία για τα αυξημένα κρούσματα που θεωρείται πολύ πιθανό να φέρει μαζί του Οκτώβριος. Υγειονομικά πρωτόκολλα και επιχειρησιακά σχέδια για τη διαχείριση της επιδημίας καταρτίζονται με βάση την εμπειρία των προηγούμενων μηνών, αλλά και τα νέα δεδομένα για τον ιό και τις μεταλλάξεις του. Το αγκάθι των αναστολών εργασίας θεωρείται ότι δεν θα προκαλέσει βαθύ τραύμα στη λειτουργία των νοσοκομείων και πως οι περίπου 10.000 κενές θέσεις στο σύστημα υγείας θα καλυφθούν το επόμενο διάστημα. Την ίδια ώρα, ανήμερα της έναρξης της υποχρεωτικότητας του εμβολιασμού στους υγειονομικούς, το Συμβούλιο της Επικρατείας απέρριψε το αίτημα αναστολής του μέτρου για το νοσηλευτικό προσωπικό σε δημόσια νοσοκομεία. Έχουμε τονίσει και όλοι οι σύλλογοι μας είμαστε υπέρ της υποχρεωτικότητας των εμβολιασμών. Θα μπορούσαν όμως, υπάρχει μια υγειονομική κρίση που επίκειται, να υπάρξουν, θα μιλήσω για το δικό μας, για τον ιατρικό κλάδο, ότι όταν επιτυχάνεις αποτελέσματα το 95%, το 100% γινόταν ίσως σε εποχές της πρώτης σοβιετικής περίοδου ή σε δικτατορικά καθεστώτα. Δεν μιλάμε για το 95% που πρέπει να βρεθεί μια λύση για να μην είναι το τμήμα ακριβότερο, με την έννοια ότι αν κλείσει μια υγειονομική δομή, μια κλινική, δεν θα υπάρχει όσα υπερευθεί αυτού τους οποίους θα προσπαθήσουμε να σώσουμε από τον κορονοϊό, γιατί δεν θα έχουμε ούτε να αντιμετωπίσουμε τον κορονοϊό, γιατρούς, ούτε να τους κολλήσουμε. Γιατί άμα θα φύγουν, δεν θα κολλάνε μεν, αλλά δεν θα έχουμε και γιατρούς. Γι' αυτό η πολιτική επιμείνει λέει ότι τουλάχιστον θα μπορούσαν να μπουν σε ένα καθεστώς επιτήρηση με καθημερινά rapid test και με PCR πάρα πολύ συχνά, ώστε να μην επιβαρυνθούν με το κλείσιμο κλινικών σοβαρών στην περιφέρεια. Πιο συγκεκριμένα, οι αναστολές εργαζομένων στα δημόσια νοσοκομεία της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης έχουν ως εξής. Στο Γενικό Νοσοκομείο Καβάλας, 125 εργαζόμενοι είναι σε αναστολή. Στο Νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης, 80, όπως και στο Νοσοκομείο της Ξάνθης. Νοσοκομείο Δράμας, 100 εργαζόμενοι σε αναστολή. Νοσοκομείο Κομωτινής, 55. Και στο Νοσοκομείο Δημοτήχου Τέλος, μόλις 25 εργαζόμενοι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δυστυχώς ότι υπήρχαν εδώ και χρόνια τεράστιες ανάγκες, οι οποίες χειροτερεύουν χρόνο με το χρόνο όσον αφορά το σύστημα υγείας μας και δυστυχώς θα στερηθούμε των υπηρεσιών κάποιων ανθρώπων. Βέβαια δεν είναι πολύ, αυτό είναι το ευτύχημα, αλλά έστω και αυτό το 10% το οποίο δεν εμβολιάζεται και το οποίο δεν ξέρω ποιος αριθμός θα βγει σε αναστολή λειτουργίας ή βγήκε, είναι ζημιά, είναι πρόβλημα για το σύστημα υγείας, το οποίο είναι προστελεχωμένο ούτως ή άλλως. Εν κατακλείδη, σε δηλώσεις προχώρησε το πρωί της 4ης 1 Σεπτεμβρίου στο ένα τσάνελ ο πρόεδρος των εργαζομένων του ΕΚΑΒ Καβάλας, Κώστας Τσιτσιλικάκης. Ο ίδιος αναφέρθηκε στους ανεμβολία στους εργαζόμενους του ΕΚΑΒ, που φτάνουν τους 12 στον αριθμό, ότι εφόσον τεθούν σε αναστολή θα παρατηρηθούν μεγάλα προβλήματα στην ομαλή λειτουργία του ΕΚΑΒ.